Γεια σας. Το σημερινό μου σχόλιο θα ήθελα να είναι πιο σύντομο, γιατί τα πράγματα εξελίσσονται με τον ίδιο τρόπο που τα αφήσαμε και χθες. Δηλαδή η Εθνική Οδός είναι κλειστή, παραμένει κλειστή στο ύψος της Λάρισσας. Το σιδηροδρομικό δίκτυο είναι ακόμη με πάρα πολλά προβλήματα, στην ουσία και αυτό υπολειτουργεί. Άλλη μια γέφυρα έπεσε στον Παλαιόπυργο που συνδέει την Αλεξανδρινή. Άλλο ένα έργο από αυτά τα φοβερά και τρομερά που έχουν κατασκευαστεί τα τελευταία χρόνια από τους γνωστούς εργολάβους που θα ερευνηθούν, ελπίζουμε, από τον Άριο Πάγο και από τις αρμόδιες εισαγγελικές αρχές, και αυτό κατέρευσε. Ο Βόλος συνεχίζει να είναι χωρίς πόσιμο νερό για τόσες μέρες από τότε που ξεκίνησε το πρόβλημα. Τα νεκρά ζώα είναι ακόμη άταφα. Βέβαια από σήμερα μπήκε, από χθες μάλλον, στη μάχη αυτή της περισυλλογής των νεκρών ζώων και ο στρατός, κάτι το οποίο θα δώσει μια ανάσα ελπίδες. Οι αρρώστιες δυστυχώς θα έρθουν. Τα πρωτοσέλιδα, να δείτε σήμερα, των εφημερίδων, αλλά και η υπόλοιπη δισογραφία μιλάνε αυτό που έχουμε ήδη τονίσει και εμείς εδώ από την αρχή, για μια υγειονομική βόμβα η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη, και όσο παραμένουν τα νερά στάσιμα και υπάρχει ακόμη ένα χωριό το οποίο δεν έχουν καθόλου πρόσβαση, αν είναι δυνατόν 10 μέρες αργότερα υπάρχει χωριό στο Θεσσαλικό κάμπο στο οποίο δεν έχουν καταφέρει να μπουν οι αρμόδιοι. Δεν χρειάζεται να αναφερθώ εγώ τώρα στις μαρτυρίες και τις περιγραφές των κατοίκων, όσες φτάνουν τελικά μέχρι τις οθόνες μας, γιατί τις περισσότερες τις κόβουν οι ιδιοκτήτες των μέσων ενημέρωσης. Η απόγνωση, η οργή ξεχυλίζει. Είναι ολοφάνερο ότι κανείς δεν έχει πάει, κανείς δεν τους προειδοποίησε, κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί και κανείς δεν τους έχει ρωτήσει. Και μαζί τι θέλουν, τι μπορούν, τι μπορεί να γίνει. Τα μέτρα που ανακοινώθηκαν είναι αστεία, πραγματικά αστεία. Τα 2,2 δις υποσχέσεις της Φόντερ Λάιεν στον Πρωθυπουργό είναι επεαπτερόεντα. Έχουν αποδειχθεί ήδη ότι το πολύ να είναι 400 εκατομμύρια, και αυτά από ΕΣΠΑ και από άλλα προγράμματα που δεν είχαν απορροφηθεί στο παρελθόν, που σημαίνει ότι από αυτά τα χρήματα δεν θα πάει ούτε €1 στους πλημμυροπαθείς. Τα πάνε όλα στους εργολάβους και στις επιχειρήσεις. Και τα 2,2 δις, τα οποία υποτίθεται θα έρθουν από το 2024, όπως εξήγησε και ο Μαργαρίτης ο Σκινάς, ο αντιπρόεδρος της Κομισιόν, και αυτά θα πάνε σε επιχειρήσεις, δεν θα πάνε στους πλημμυροπαθείς. Η κοροϊδία συνεχίζεται. Ο Πρωθυπουργός στη ΔΕΘ, στην ομιλία του το Σάββατο το βράδυ στο Βελίδιο και την Κυριακή στους συναδέλφους δημοσιογράφους, ένα από τα μέτρα που θα ανακοινώσει είναι ότι θα επιβάλλει το ήδη το προανήγγειλε ο κύριος Χατζηδάκης, δηλαδή αυτό το ειδικό τέλος για τις καταστροφές. Θα βρούνε κάποιο όνομα, το οποίο είναι μια ιδέα που εφάρμοσε η Σλοβενία, γιατί είχε ένα κόστος γύρω στα 5 δισεκατομμύρια δραχμές και επέβαλε ένα ειδικό τέλος στις τράπεζες, στις μεγάλες επιχειρήσεις, και όσους είχαν ετήσιο εισόδημα πάνω από 8.500 ευρώ ή μηνιαίο μισθό πάνω από 700 ευρώ. Αυτά στη Σλοβενία. Δεν ξέρουν τι ακριβώς θα ανακοινώσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος βρίσκεται σε δεινότατη θέση, γιατί δεν είναι εικόνα χώρας αυτή η οποία ζούμε, και στο Στρασβούργο που πήγε με την κυρία Φόντερ Λάιεν πήρε ένα απόλυτο τίποτα, ένα 0, και αυτά τα χρήματα που πήρε στην ουσία θα πάνε σε μερικούς φίλους της κυβέρνησης. Δεν θα πάνε στους πλημμυροπαθείς, όπως άλλωστε δεν θα πάνε τίποτα από όσα έχουν ανακοινωθεί. Επίσης στο σημείο αυτό να προσέχουν οι φίλοι στον κάμπο, γιατί έχουν βγει και οι απατεώνες που προσπαθούν μέσα από διάφορα συνεργεία να πάνε σε γέροντες και γερόντισσες ή κάποιους άλλους που μπορούν εύκολα να τους εξαπατήσουν, λέγοντάς τους να τους δώσουν στοιχεία, φημή κλπ, τραπεζικούς λογαριασμούς, και στην ουσία πάνε να τους κλέψουν. Ας προσέχουν και αυτούς. Πριν περάσω
σε μια για μένα πολύ σημαντική εξέλιξη που είχαμε από το ρεπορτάζ των συναδέλφων και ειδικότερα του Α, της τηλεόρασης του Α, για το τι έγινε τη νύχτα της μεγάλης πλημμύρας στο κάμπο και έχει σχέση και με την εισαγγελική παραγγελία για το συγκεκριμένο θέμα. Να πω ότι από την ώρα που αναβαθμίστηκε η εθνική μας οικονομία από τους Καναδούς, από την DBRS, το χρηματιστήριο έχασε 2,2 δις και συνολικά αυτές τις μέρες έχασε 5,4 δισεκατομμύρια. Ήταν που ήταν πολύ έτσι πενιχρό, έπεσε και περισσότερο. Τώρα θα πούμε για τη ΔΕΘ περισσότερα αύριο. Εγώ θα ήθελα να κλείσω αυτό το σχόλιο λέγοντας ότι οι αποκαλύψεις από την τηλεόραση Α που τις πήρε και σήμερα και ο ΣΥΡΙΖΑ και ζητά την άμεση παραίτηση του Περιφερειάρχη Θεσσαλίας του κ. Αγοραστού είναι ότι σπάσανε το φράγμα στο ποταμό Καλάντζη επίτηδες εσκεμμένα εκείνο το βράδυ για να πλημμυρίσουν τον κάμπο, να ρίξουν τα νερά προς τον Παλαμά. Φαίνεται ότι υπήρξε προηλυμένη απόφαση να πνιγεί ο κάμπος, τα χωριά του κάμπου. Ο χειριστής του μηχανήματος που έσπασε το φράγμα είπε ότι εγώ πήρα εντολή από την περιφέρεια. Θα πρέπει λοιπόν ο κύριος Αγοραστός να μας εξηγήσει γιατί έδωσε αυτή την εντολή. Βγήκε σε ένα κανάλι και είπε, στο Sky νομίζω, και είπε ότι ήταν πολύ το νερό και τι να κάνουμε, αυτά τα έργα και όλα αυτά τα οποία έχουν στην περιφέρεια δεν αντέχουν για περισσότερο έργο. Αυτό το παραμύθι συνεχίζουν να το λένε, όπως είχαν ξεκινήσει, είχαν βάλει αυτούς τους ταλέπορους, τους επιστήμονες της Δεκάρας θα πω εγώ, για να λένε ότι κάθε 16.000 χρόνια έχουμε τέτοια βροχή και σαν δεν τρέπονται ακόμη και σήμερα. Εντάξει, έριξε παραπάνω, κανείς δεν τους είπε ότι δεν είχαμε ένα έντονο καιρικό φαινόμενο, αλλά από αυτό το σημείο μέχρι να επικαλούνται αυτά τα ανεκδιήγητα πράγματα, ότι κάθε 16.000 χρόνια έχουμε τέτοια βροχή, που ήταν μια συνηθισμένη βροχή λίγο παραπάνω στο κάμπο της Θεσσαλίας, απλά ήταν εκεί η λίμνη Κάρλα, έγινε η αποξήρανσή της με τρόπους που όλοι γνωρίζουμε, μετά το 1997-2000 έγινε τα τελικά έργα και τελικά η φύση πήρε την εκδίκησή της πίσω με μια βροχή λίγο μεγαλύτερης έντασης, αλλά δεν υπήρχε κανένα έργο για να σταματήσει. Και όχι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι εσκεμμένα πλημμύρισαν τον κάμπο όπως φαίνεται από τα ρεπορτάζ. Ο ΣΥΡΙΖΑ ήδη το έχει υιοθετήσει, ζητά την απομάκρυνση άμεσα του κ. Αγοραστού από την περιφέρεια Θεσσαλίας. Η Νέα Δημοκρατία και ο Πρωθυπουργός ψάχνουν τρόπους να τον κρατήσουν στη θέση του, αλλά είναι ολοφάνερο ότι δεν μπορεί να κρατηθεί ακόμα και να τον εκλέξουν οι Θεσσαλοί, δεν μπορεί να μείνει στη θέση του, θα έχει σοβαρές ευθύνες, δεν μπορεί να διαχειριστεί τίποτα. Ο ίδιος θα έπρεπε, το έχω πει εγώ από την πρώτη στιγμή, να είχε παραιτηθεί, να είχε δηλώσει ότι δεν θα είναι ξανά υποψήφιος και να είχε θέσει τον εαυτό του στη διάθεση των εισαγγελικών αρχών. Αυτό θα έπρεπε να είχε κάνει ο κύριος Αγοραστός ανεξαρτήτως όλων των υπολείπων. Δεν το κάνει. Η Νέα Δημοκρατία ψάχνει τρόπους να το στηρίξει, λέγεται ότι και μέσα στη μέρα θα ανακοινώσει ότι το στηρίζει. Εντάξει, θα πάνε πακέτο όλοι μαζί. Αυτά προς το παρόν και ελπίζουμε αύριο να έχουμε καλύτερα νέα για όλη αυτή την κατάσταση. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.